Σήμερον την 29η μηνός Οκτωβρίου του 2010 θα ήθελα να μεταφέρω στους λαούς του πλανήτη Γη κατά των πνευματικών κόσμων σταθμό Α την αλήθεια για την κατάσταση στην οποία βρίσκονται την περίοδον αυτή. Ως Έλλην που έζησε στην Αθήνα, στην οποία γεννήθηκε το πολίτευμα της δημοκρατίας, οφείλω να δώσω την εξής γνώση. Η δημοκρατία είναι το πολίτευμα το οποίο στηρίζεται στις αξίες που θεμελιώνουν τις ανθρώπινες κοινωνίες, όπως η δικαιοσύνη, η υγεία, η παιδεία, η ελευθερία, η ειρήνη κτλ. Και το οποίο λειτουργεί πλειοψηφικά. Οι σοβαρές αποφάσεις στη δημοκρατία λαμβάνονται με δημοψήφισμα, που είναι και η άμεση και ενεργή συμμετοχή του λαού. Το δε ερώτημα του δημοψηφίσματος πρέπει να είναι σαφές, να επιδέχεται συγκεκριμένη απάντηση, ναι ή όχι, και το αποτέλεσμα αυτού να γίνεται σεβαστό από όλους. Στη δημοκρατία ο κάθε πολίτης πρέπει να υπηρετεί τις αξίες του πολιτεύματος, όπως και ο εκάστοτε κυβερνήτης πρέπει να υπηρετεί το λαό. Η δημοκρατία των Αθηνών ξεκίνησε ως δημοκρατία των αξιών και κατέληξε ως δημοκρατία των τιμών, όταν οι σοφιστές, θέλοντας να εδραιώσουν την εξουσία τους στην διοίκηση της πόλης, κατάφεραν να παραπλανήσουν το λαό, να εξαγοράσουν την ψήφο του και να εξορίσουν όλες τις αξίες, και όταν ο λαός παραπλανηθεί υποτάσσεται στην εξουσία των ολίγων. Πρέπει λοιπόν να καταλάβετε ότι κάποιοι παραπλανώντας σας μετάλλαξαν τις αξίες σε τιμές. Δημιούργησαν τα χρηματιστήρια των αξιών που θα έπρεπε να λέγονται χρηματιστήρια τιμών για να σας πείσουν ότι οι αξίες πωλούνται. Ξεπουλούν τις αξίες με τις τιμές τις οποίες οι ίδιοι διαμορφώνουν κατά το δοκούν, δημιουργώντας τις δημοκρατίες των τιμών. Οφείλετε να γνωρίζετε πλέον ότι οι δημοκρατίες των τιμών και αγοράζονται και πωλούνται. Στις δημοκρατίες των τιμών όλα αγοράζονται και όλα πωλούνται. Υπεύθυνοι είναι αυτοί οι οποίοι ελέγχουν σήμερον τις τιμές και το όνομα αυτών αγορές. Αλήθεια, πόσο εύκολο είναι να βάζουμε μία λέξη αφηρημένη και να την κάνουμε ανώτερη των αξιών. Εάν δείτε ποιοι κατέχουν το χρήμα σήμερον, θα καταλάβετε και ποιοι σας παραπλάνησαν. Εάν θέλετε να συνεχίσετε στις δημοκρατίες των τιμών, η ευθύνη είναι δική σας. Ο λαός όμως, ο κάθε λαός μηδενός εξελουμένου, έχει τις αξίες του. Ανακαλύψτε ποιοι πήραν τις αξίες σας και όταν δείτε την τιμή με την οποία τις πήραν, θα καταλάβετε το πόσο έπαιξαν μαζί σας και πόσο σας γέλασαν. Εάν πάλι θέλετε να επανέλθετε από τις δημοκρατίες των τιμών στην δημοκρατία των αξιών, πάψτε να χτυπάτε τους Έλληνες, πάψτε να χτυπάτε την Ελλάδα. Η Ελλάδα έδωσε τις αξίες και δεν τις αντάλλαξε με τιμές. Δεν είναι αυτή υπεύθυνη για την παραπλάνηση και την μετάλλαξη που υπέστη η ανθρωπότητα. Παρόλα αυτά, πληρώνει συνεχώς το τίμημα αυτών που προσέφερε, γιατί δεν δέχτηκε ποτέ να πληρωθεί. Και αν θέλετε να τιμωρήσετε την Ελλάδα, ξεπληρώστε με τιμές τις αξίες που έδωσε. Και να είστε σίγουροι ότι πάλι δεν θα δεχτεί αυτή την ανταλλαγή. Αν και γνωρίζουμε ότι οι αγορές θα προτιμήσουν να τις δώσουν το κόνιον.
γιατί είναι έτοιμη και πάλι να δώσει το φως των αξιών στο σκοτάδι που οδηγούν οι αγορές. Μπορεί να υποθήκευσαν τις αξίες των Ελλήνων, αλλά δεν δέσμευσαν το φιλότιμό τους. Και το φιλότιμό τους έχει εγκλωβίσει μέσα όλες τις αξίες. Όλοι οι λαοί είστε αδέρφια. Παρ' όλα αυτά όλοι υποφέρετε. Και κάνω το εξής ερώτημα. Ποια αγορά είναι αυτή σήμερα που μπορεί να επαναφέρει έστω και μία αξία στις δημοκρατίες? Καμία. Διότι οι δημοκρατίες των τιμών είναι χρηματιστηριακές δημοκρατίες και εμπορεύονται τον ίδιο τον άνθρωπο, ακόμα και τα όνειρά του. Διότι δεν πιστεύουν στην αξία του ατόμου. Γι' αυτό, ως λαός και ως λαοί, μην ξεχνάτε την αξία σας. Μπορεί να σας έπεισαν ότι την έχουν αγοράσει, αλλά δεν τους ανήκει. Είναι δική σας, αρκεί να την αναδείξετε. Αναδείξτε τις αξίες σας για να πέσουν οι τιμές. Να ξέρετε επίσης ότι το ένδυμα των αγορών είναι οι τιμές. Για φανταστείτε τους λαούς να αναδείξουν τις αξίες και να πέσουν οι τιμές. Τότε θα δείτε τους βασιλείς γυμνούς και από την ντροπή τους θα χαθούν. Στο χέρι σας είναι. Δεν ζητούμε τίποτα άλλο παρά να αναδείξετε τις αξίες της κάθε μονάδος, του κάθε ανθρώπου, για να πέσουν οι τιμές και να απογυμνωθεί όλο το σύστημα. Και μην τρομάξετε από αυτό που θα δείτε, γιατί θα δείτε κάτι το οποίο δεν σας άξιζε, αλλά βοηθήσατε κι εσείς στην ένδυση του. Μένει πλέον να αποφασίσετε τι είδους δημοκρατία ζητάτε. Και αν το αποφασίσετε, να μην ξεχνάτε ότι οι λαοί δεν έχουν να χάσουν τίποτα από την ανάδειξη των αξιών. Αυτοί που έχουν να χάσουν είναι οι υπέτειοι του συστήματος των τιμών. Οι λαοί έχουν μόνο να κερδίσουν. Αναδείξτε λοιπόν τις αξίες με δικαιοσύνη, ελευθερία και ειρήνη, δηλαδή δίκαια, ελεύθερα και ειρηνικά. Μην τους κάμετε την χάρη να χύσετε κι άλλο αίμα, διότι θα είναι δικό σας. Θα επανέλθουμε λίγαν συντόμως για να σας δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορεί